Καλώς απόγευμα κυρίες και κύριοι και καλή εβδομάδα σε όλους. Έχουμε βγάλει ένα έκτακτο δελτίο για νέα επιδείνωση του καιρού, η οποία θα γίνει ουσιαστικά, θα λέγαμε, τις επόμενες ημέρες σε δύο φάσεις. Από τη μία μεριά θα έχουμε αυτό το χαμηλό που βλέπουμε στην κεντρική Μεσόγειο, το οποίο θα κινηθεί αργά ανατολικά προς την περιοχή μας και θα προκαλέσει ισχυρές βροχές και καταιγίδες και πυκνές χιονοπτώσεις στα ορεινά αλλά και τα ημιορεινά. Και όταν περάσει αυτό το χαμηλό μετά ανατολικότερα προς την Τουρκία, τότε θα έρθουν πολύ ψυχρές αίριες μάζες. Στη χώρα μας θα έχουμε αρκετό κρύο και χιονοπτώσεις όχι μόνο στα ορεινά πλέον, αλλά ακόμη και σε παιδινές περιοχές της κεντρικής και της βόρειας Ελλάδος. Αυτό θα γίνει από την Πέμπτη και μετά, κυρίως την Παρασκευή, όπου θα πέσει αισθητά η θερμοκρασία. Μπορούμε να δούμε πάντως ότι αύριο, επειδή κρατάνε νοτιοανατολικοί άνεμοι στα νότια κυρίως τμήματα, οι θερμοκρασίες θα είναι αρκετά καλές, δηλαδή γύρω στους 14 με 15 περίπου βαθμούς, και μόνο στη Βόρεια Ελλάδα θα υπάρχει έτσι σχετικό κρύο. Ενώ τουλάχιστον στις νοτιότερες περιοχές και με το θερμό μάλιστα μέτωπο που πλησιάζει προς την περιοχή μας, θα έχουμε μια μικρή άνοδο της θερμοκρασίας, κυρίως βέβαια ως προς τις ελάχιστες τιμές. Μπορούμε να δούμε αναλυτικά το σύστημα αυτό από αύριο το μεσημέρι να προκαλεί σχεδόν σε όλη τη χώρα αρκετά ισχυρές βροχές και καταιγίδες. Βέβαια τα φαινόμενα θα είναι προοδευτικά πρώτα στα νοτιοδυτικά και αργότερα στην ανατολική νησιωτική χώρα, όπου θα σαρώσει όλο αυτό το μέτωπο σχεδόν όλες τις περιοχές, και η θερμοκρασία δεν θα ξεπεράσει τους 8 βαθμούς στη Βόρεια Ελλάδα. Στα υπόλοιπα υπηρετικά και το Ιόνιο θα είμαστε γύρω στους 12 βαθμούς και στις νότιες περιοχές γύρω στους 13 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι νοτιοανατολικοί στα 5 με 6 μποφόρ, πιο ενισχυμένοι στα δυτικά θα φτάνουν τα 6 με 7 μποφόρ και βέβαια βορειοανατολικοί στο Βόρειο Αιγαίο στα 6 με 7 μποφόρ. Για την Αθήνα τώρα ειδικότερα θα έχουμε βροχές και καταιγίδες, πιθανόν πρόσχερες ισχυρές προς το μεσημέρι, δηλαδή τις μεσημεριανές κυρίως ώρες. Από το απόγευμα προς το βράδυ θα έχουμε ύφεση των φαινομένων, τα οποία θα σταματήσουν προς τις βραδινές, προς το βράδυ, προς αύριο το βράδυ. Η θερμοκρασία δεν θα ξεπεράσει τους 12 βαθμούς και η άνεμη θα είναι ανατολική στα 4 με 5 περίπου μποφόρ. Για τη Θεσσαλονίκη, και εκεί η θερμοκρασία δεν θα ξεπεράσει τους 7 βαθμούς. Θα έχουμε βροχές ή χιονόνερο και χιόνια στις ορεινές περιοχές, ενώ καταιγίδες θα εκκλωθούν πάνω από τις παραθαλάσσιες περιοχές του νομού. Η άνεμη θα είναι βορειοδυτική 3 με 4 και πρόσχερα στα νυχτά του Θερμαϊκού θα φτάνουν τα 4 με 5 μποφόρ και η ελάχιστη θερμοκρασία στους -2 βαθμούς και 7 η μέγιστη τιμή της θερμοκρασίας. Τώρα για την υπόλοιπη κεντρική και βόρεια Ελλάδα. Κλειστός και συννεφιασμένος καιρός με βροχές ή χιονόνερο. Θερμοκρασία βλέπουμε ότι δεν θα ξεπεράσει τους 3 βαθμούς στις αίρες και θα έχουμε χιόνι ή χιονόνερο κατά διαστήματα. Και βέβαια λίγο πιο υψηλές θερμοκρασίες μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι θα επικρατήσουν στα δυτικά και τα νότια, όπου μάλιστα κατά τόπους θα φτάσουμε και τους 16 βαθμούς σε Χανιά και Ηράκλειο, αλλά με αρκετές βροχές και καταιγίδες στην περιοχή της Κρήτης. Τώρα για την προοπτική του καιρού. Είπαμε καταρχάς ότι ισχύει αυτό το δελτίο επιδείνωσης, το οποίο θα κρατήσει μέχρι και τα μέσα από ό,τι δείχνουν τα τελευταία στοιχεία της εβδομάδας τώρα που διανύουμε. Θα έχουμε ισχυρές καταιγίδες κυρίως στα δυτικά και το ανατολικό Αιγαίο και η θερμοκρασία θα πέσει αισθητά από την Πέμπτη και μετά. Δηλαδή η πτώση θα λέγαμε ότι θα είναι της τάξης περίπου των 10 περίπου βαθμών Κελσίου. Να δούμε λοιπόν αναλυτικά την Τετάρτη, όπου περνάει μεν το σύστημα το πρώτο προς την Τουρκία, αλλά υπάρχει ένα άλλο στα δυτικά, ένα άλλο χαμηλό στη Δυτική Ελλάδα. Οι θερμοκρασίες δεν αλλάζουν σημαντικά, δηλαδή θα είμαστε γύρω στους 11 με 15 βαθμούς στα κεντρικά και τα νότια και στη Βόρεια Ελλάδα γύρω στους 6 περίπου βαθμούς Κελσίου. Όμως σταδιακά θα αρχίσουν να επικρατούν βορειοανατολικοί άνεμοι που βλέπουμε ότι στο Βόρειο Αιγαίο φτάνουν τα 6 με 7 μποφόρ. Την Πέμπτη ξεκινάει αυτή η μεταφορά ψυχρών αερίων μαζών από τα βορειοανατολικά Βαλκάνια προς την περιοχή μας. Μεταφέρονται με τους βορειοανατολικούς ανέμους, οι οποίοι θα φτάνουν και πάλι τα 6 με 7 μποφόρ. Και αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα πλέον όχι να έχουμε βροχές, αλλά χιόνια σε ορεινά και τα ημιορεινά τμήματα της χώρας μας. Και βέβαια αυτή η ψυχρή μεταφορά θα έλεγα ότι θα ολοκληρωθεί περισσότερο την Παρασκευή, οπότε θα έχουμε σημαντική πτώση της θερμοκρασίας. Βλέπουμε ότι στη Βόρεια Ελλάδα σε πολλές περιοχές θα είμαστε σαν μέγιστη θερμοκρασία τους 0 βαθμούς Κελσίου θα έχουμε, στα κεντρικά τους 5 περίπου βαθμούς και στα νότια ακόμη και στην Κρήτη τους 9 βαθμούς Κελσίου σαν μέγιστη θερμοκρασία. Θα επικρατούν βορειοανατολικοί άνεμοι όπου θα φτάνουν τα 7 με 8 μποφόρ στο Αιγαίο, στο Ιόνιο νοτιοανατολική στα 5 με 6 μποφόρ και θα έχουμε φαινόμενα κυρίως στην ηπειρωτική Ελλάδα, ενώ απ' έξω θα παραμείνουν τα βορειοανατολικά, η περιοχή δηλαδή της Θράκης και στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, όπου θα έχουμε λιγότερα φαινόμενα και μικρότερης διάρκειας. Το Σάββατο μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι αυτές οι ψυχρές μάζες θα παραμείνουν πλέον
πάνω από τη χώρα μας, παρότι ανοίγει ο καιρός και θα έχουμε γενικά βελτιωμένο με λίγα μόνο φαινόμενα στα ανατολικά και τα νότια, κυρίως στην περιοχή της Κρήτης. Εντούτοις οι θερμοκρασίες, όπως παρατηρείτε, θα είναι αρκετά χαμηλές, με μέγιστη τιμή τους 5 με 6 βαθμούς στα κεντρικά, 9 βαθμούς στην περιοχή της Κρήτης, ενώ στη Βόρεια Ελλάδα, σε ορισμένες περιοχές, ειδικά στα βορειοδυτικά, θα έχουμε ολικό παγετό. Και να πάμε τώρα να δούμε στην Αττική πώς θα είναι τα πράγματα για το επόμενο τριήμερο. Η πτώση θα είναι σημαντική. Αυτό βέβαια θα φανεί Πέμπτη προς Παρασκευή. Την Παρασκευή δεν περιμένουμε να ξεπεράσουμε τους 5 βαθμούς Κελσίου. Θα έχουμε βροχή, χιονόνερο και χιόνια στα γύρω Ρηνά, αλλά είναι πολύ πιθανόν να χιονίσει και στα βόρεια προάστια. Αυτό την Παρασκευή και μόνο, όπου θα έχουμε και ενισχυμένους βορειοανατολικούς ανέμους που θα φτάνουν τα 5 με 6 μποφόρ, και περίπου αντίστοιχη κατάσταση θα επικρατήσει και στη Θεσσαλονίκη. Και εκεί η θερμοκρασία θα παραμείνει σχεδόν στάσιμη γύρω στους 4 περίπου βαθμούς. Θα συνεχιστούν οι βροχές ή το χιονόνερο και τα χιόνια κατά διαστήματα, κυρίως στα ορεινά και τα ημιορεινά του νομού, μέχρι και την Πέμπτη, ενώ από την Παρασκευή θα υπάρξει μια σχετική βελτίωση του καιρού. Και να κλείσουμε με τις αγροτικές προειδοποιήσεις από το Περιφερειακό Κέντρο Ιωαννίνων, όπου δίνονται πολλές χρηστικές πληροφορίες για το αμπέλι. Αυτά από μένα, κυρίες και κύριοι. Καλό απόγευμα σε όλους και καλή εβδομάδα. Γεια σας.